Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης Κιάννης και σας καλωσορίζω σε ένα βίντεο που πολύ καιρό περιμένατε, καθώς όπως βλέπετε δίπλα μου έχω πιο άλλο το Dualtron Thunder 2. Είναι ο διάδοχος του πρώτου Thunder της Dualtron, το οποίο φυσικά είδατε στο κανάλι μας για πρώτη φορά και μάλιστα είναι από τα βίντεο με τα περισσότερα views αυτή τη στιγμή στο κανάλι μας. Και είναι ένα πατίνι το οποίο πριν από 2 χρόνια περίπου έθεσε τον πύχη στην κατηγορία αυτή των high-end ηλεκτρικών πατινιών. Έρχεται λοιπόν φέτος η Mini Motors και μέσω της Dualtron Greece στην Ελλάδα να φέρει το Thunder 2, με σκοπό φυσικά να θέσει εκ νέου τον πύχη σε αυτή τη high-end κατηγορία με ένα πατίνι το οποίο είναι σημαντικά βελτιωμένο σε πάρα πολλούς τομείς. Είχαμε λοιπόν στα χέρια μας το Thunder 2 για δοκιμή, το δοκιμάσαμε και στο δρόμο σε αντίξωες συνθήκες, μας έπιασε και βροχή μια μέρα γυρνώντας από βίντεο, κανένα πρόβλημα. Το δοκιμάσαμε και στην πίστα γιατί φυσικά μόνο εκεί μπορεί να ξεκλειδώσει τις δυνατότητές του, να απελευθερώσετε όλη την ισχύ του με ασφάλεια. Οπότε θα σας δώσουμε μια πολύ καλή εικόνα για το TST Thunder 2. Πριν συνεχίσουμε όμως, μην ξεχάσετε subscribe στο κανάλι μας στο YouTube για να ενημερώνεστε πρώτοι για όλα τα νέα βίντεο που ανεβάζουμε γύρω από την ηλεκτροκίνηση και τη μικροκινητικότητα. Πάμε λοιπόν να πούμε για το Thunder 2, ξεκινώντας φυσικά από τα εξωτερικά, από το εξώφυλλο. Έχουμε λοιπόν τον ίδιο εντυπωσιακό φωτισμό που είχε και το Thunder, αλλά ακόμα πιο ωραίο. Έχουμε σχεδόν 10 σημεία στα οποία έχουμε Thunder, Dualtron 2, τα οποία ανάβουν με LED πολύχρωμο. Μπορεί να χρησιμοποιείτε αυτός ο ambient φωτισμός, μπορείτε να το απενεργοποιήσετε βέβαια από το πλήκτρο στο αριστερό σας χέρι, αν δεν τον θέλετε, αλλά είναι πολύ εντυπωσιακός και σίγουρα σας βοηθάει να σας βλέπουν και το βράδυ. Υπάρχουν και 2 μπλε LED κάτω από το deck που χτυπάνε, φωτίζουν στο δρόμο και δημιουργούν ένα ωραίο εφέ. Συνολικά όμως διατηρείται αυτό το στυλ φωτισμού που είχε και το πρώτο Thunder, ένας πολύ ωραίος φωτισμός πολύχρωμος σε κάθε σημείο του πατινιού, στα ψαλίδια, στο deck, στην κολόνα του τιμονιού, σχεδόν οπουδήποτε. Από πλευράς κατασκευής έχουμε διαστάσεις παρόμοιες με του πρώτου Thunder, αλλά είναι λίγο μικρότερο σε μήκος, το οποίο θα σας βοηθήσει σε κάποιες περιπτώσεις που δεν χωρούσε ίσως να το τοποθετήσετε στο πορτμπαγκάζ του αυτοκινήτου ή στο ασανσέρ ή οπουδήποτε αλλού. Ωστόσο, είναι και λίγο πιο ψηλό, το οποίο βοηθάει αρκετά και για τους ψηλότερους αναβάτες. Έχουμε λοιπόν μία απόσταση του πάνω μέρους του deck από τα χερούλια στα 98 εκατοστά, μία απόσταση του πάνω μέρους του deck από το έδαφος στα 28 εκατοστά και ground clearance, δηλαδή το κάτω μέρος του deck από το έδαφος στα 19 εκατοστά. Αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί δεν θα βρίσκεται εύκολα πάνω από ένα σαμαράκι σε μία απότομη ράμπα που μπορεί να πάτε να ανεβείτε ή να κατεβείτε. Δεν βρίσκει εύκολα κάτω το πατίν, δεν είναι πολύ χαμηλό, οπότε βοηθάει σε αυτή την περίπτωση. Και έχουμε και ένα πολύ φαρδί deck μήκους, πλάτους μάλλον 31 εκατοστών, με ένα νέο υλικό από πάνω του, ελαστικό rubber material, το οποίο είναι πολύ αντιολισθητικό και ταυτόχρονα είναι και καλέσθητο, αλλά όχι πολύ κραυγαλαίο, διακριτικό, με τις λέξεις Mini Motor Thunder 2 σε κόκκινο, σε άσπρο, ενώ είναι μαύρο αυτό το deck. Συνολικά όμως είναι πολύ φαρδί deck και μπορείτε άνετα να είστε πάνω, όσο μεγάλα άκρα και αν έχετε δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα. Από πλευράς βάρους να πούμε ότι είναι βαρύτερο από το πρώτο Thunder στα 47 κιλά έναντι 43. Είναι λοιπόν λίγο πιο βαρύ, αλλά είναι μικρή διαφορά σε ένα ούτως ή άλλως τόσο μεγάλο βάρος και δικαιολογείται απόλυτα χάρη στην σημαντικά μεγαλύτερη μπαταρία του πατινιού αλλά και άλλων πραγμάτων που έχει πάνω και θα τα δούμε στη συνέχεια. Το Thunder 2 μπορεί να υποστηρίξει αναβάτες και φορτίο έως συνολικά 150 κιλών. Είναι λοιπόν ένα ιδανικό πατίνι για αναβάτες με μεγαλύτερο βάρος ή όσους μεταφέρουν συχνά κάποιο βαρύ backpack ή πράγματα άλλα. Και γενικά αυτός είναι ο χαρακτήρας του. Σκεφτείτε σε ένα touring, ένα GT πατίνι φτιαγμένο για άνετη χρήση, για μεγάλες αποστάσεις και για να μεταφέρει με άνεση μεγάλο φορτίο. Η πολύ μεγάλη διαφορά στο Thunder 2 είναι το footrest στο πίσω μέρος, το οποίο λειτουργεί και ως στήριγμα για το πίσω πόδι σας. Όσοι έχετε οδηγήσει δυνατά πατίνια ξέρετε ότι δεν μπορείτε να σταθείτε με τα 2 πόδια πάνω στο deck και να επιταχύνετε πλήρως, γιατί πολύ απλά θα βάλετε πολύ βάρος στο τιμόνι, δεν μπορείτε να στηριχτείτε έτσι, πρέπει να βάλετε κόντρα το πόδι πίσω, οπότε σε ορισμένες περιπτώσεις μπορεί να μην έρχεται το πατίνι με footrest και να πρέπει να το αποκτήσετε ξεχωριστά. Το Thunder 2 το έχει λοιπόν προεγκατεστημένο, μεταλλικό, πολύ στιβαρό. Μπορείτε να βάλετε άνετα το πόδι σας σε όποια γωνία θέλετε και να βάλετε κόντρα για να μπορέσετε να επιταχύνετε, να στρίψετε, να κάνετε ό,τι θέλετε. Και ταυτόχρονα είναι και ένα πολύ καλό πίσω φως. Σε συνδυασμό λοιπόν με τα κλασικά στρογγυλά LEDs που είχε και το Thunder στο πίσω μέρος, 2 κόκκινα και 2 κίτρινα για flash και alarm, έχουμε και
LED μπάρες στο footrest αυτό, στο πίσω μέρος του, πολύ όμορφες, πολύ φουτουριστικές. Δύο είναι, η μία ανάβει μόνιμα και η άλλη ανάβει όταν πιέζεται ένα από τα δύο φρένα. Οπότε το footrest αυτό είναι μία από τις σημαντικές προσθήκες στο Thunder 2 και σίγουρα αλλάζει πάρα πολύ την εμπειρία χρήση του πατινιού αλλά και τον πίσω φωτισμό. Έχουμε επίσης σε σχέση με το πρώτο Thunder ένα νέο lock για την κολόνα τιμονιού. Η κολόνα τιμονιού φυσικά είναι σπαστή ώστε να μπορείτε να αναδιπλώσετε το πατίνι, να το σηκώσετε δύσκολα φυσικά με το ένα χέρι, είναι βαρύ, αλλά με τα δύο χέρια μπορείτε πολύ άνετα, γιατί μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και το footrest για να κρατήσετε με το ένα χέρι το πατίνι και το άλλο χέρι στην κολόνα τιμονιού για παράδειγμα. Η αναδίπλωση δεν είναι δύσκολη. Έχουμε αυτό το καινούριο lock το οποίο έχει δύο ασφάλειες. Τις ανοίγουμε, ξεβιδώνουμε τους πύρους να ξεσφίξουν και μπορούμε να σηκώσουμε την κολόνα, να την αναδιπλώσουμε. Έχει ένα γατζάκι πάνω στο τιμόνι και στο πίσω μέρος, εκεί κοντά στο footrest, άλλο ένα γατζάκι ώστε πιάνουν μεταξύ τους και μπορείτε να ανασηκώσετε μετά το πατίνι από την κολόνα του τιμονιού. Το lock λοιπόν αυτό είναι ανασχεδιασμένο ώστε να αντέχει δυνάμεις, να αντέχει το βάρος σας. Φυσικά δεν πρέπει να βάζετε βάρος στο τιμόνι, αυτό είναι από τις αρχές σε κάθε ηλεκτρικό πατίνι. Πόσο μάλλον σε ένα δυνατό ηλεκτρικό πατίνι, πρέπει να προσπαθείτε να ισορροπείτε με άλλο τρόπο, χωρίς να βάζετε πολύ βάρος στο τιμόνι στην επιτάχυνση ή στην επιβράδυνση. Αλλά σε κάθε περίπτωση έχουμε αυτό το νέο lock το οποίο σφίγγεται και τα δύο σχεδόν ταυτόχρονα. Αρκετό σφίξιμο θέλουν για να μην έχει τζόγο και να είναι στιβαρό, σταθερό, να προσφέρει την απαιτούμενη ασφάλεια. Ρυθμιζόμενο και το τιμόνι όσον αφορά τη γωνία του μέσω των δύο locks εδώ στο πάνω μέρος. Οπότε γενικά μπορείτε να το φέρετε εύκολα στα μέτρα σας. Το τιμόνι έχει πλάτος 61 εκατοστά μαζί με τα χερούλια, το οποίο και αυτό είναι ένα ικανοποιητικό πλάτος για το συγκεκριμένο πατίνι. Στο πλάι έχουμε και ένα stand αρκετά σταθερό στο χρώμα του υπόλοιπου σασί, ενώ έχουμε και τα κλασικά φτερά που προστατεύουν τους εμπρός και τους πίσω τροχούς από τα νερά που πετάγονται. Μιλώντας για νερά, μας έπιασε και βροχή, αρκετά καλή βροχή ένα βράδυ με το Thunder 2. Δεν είχαμε κάποιο πρόβλημα. Θυμίζουμε πάντα όταν το πατίνι σας, αν σας τύχει να πέσετε σε βροχή ή αν τύχει να περάσετε μέσα από νερά και δεν μπορείτε να αποφύγετε, αυτό που μπορείτε να κάνετε είναι να αποφεύγετε τα λιμνάζοντα νερά, να μην περνάτε λοιπόν μέσα από νερά όπου θα βυθιστεί ο τροχός ή το ντεκ ή οτιδήποτε άλλο, και φυσικά μόλις φτάσετε στον προορισμό σας να σκουπίσετε τα κέρια σημεία του πατινιού με λίγο χαρτί κουζίνας ή κάτι αντίστοιχο ώστε να το στεγνώσετε, να μην έχει πρόβλημα, κυρίως τα μοτέρ και ό,τι έχει να κάνει κοντά στα ηλεκτρονικά, την οθόνη. Αυτά είναι τα ευαίσθητα σε περίπτωση βροχής. Έχουμε επίσης νέες αναρτήσεις εμπρός και πίσω στο Thunder 2, οι οποίες είναι και αυτές ρυθμιζόμενες σε τρία σκαλοπάτια εμπρός και πίσω, εύκολα. Αλλά αν θέλετε να παίξετε και με τη σκληρότητα της ανάρτησης, μπορεί για παράδειγμα να είστε πιο βαρύς αναβάτης ή να κάνετε πιο σκληρή χρήση ή να θέλετε μεγαλύτερη άνεση για τις λακκούβες στον δρόμο και να θέλετε κάτι πιο μαλακό, υπάρχουν 5 διαφορετικής σκληρότητας συνεμπλοκ τα οποία μπορείτε να αγοράσετε ξεχωριστά και να τοποθετήσετε στην ανάρτηση του Thunder 2. Για την ανάρτηση, μιας που μιλάμε, να πούμε ότι η αίσθηση που μας έδωσε είναι ότι είναι καλορυθμισμένη για τη δύναμη του πατινιού, για ένα βάτι του βάρους μου, 75-80 κιλά περίπου. Οπότε δεν έχουμε το ενοχλητικό dive ή το squatting κατά την επιβράδυνση ή την επιτάχυνση. Το πατίνι μπορεί να ανταπεξέλθει στη δύναμή του με αυτή την ανάρτηση. Είναι ίσως λίγο πιο σκληρή από ό,τι θα θέλαμε σε στους κακούς δρόμους μιας πόλης, που ίσως κάποιοι από εσάς το χρησιμοποιείτε σε τέτοιες συνθήκες. Αλλά σε γενικές γραμμές θεωρώ ότι έγινε ένα καλό compromise και είναι η χρυσή τομή μεταξύ της άνεσης και της απαραίτητης σταθερότητας και του anti-roll, της στιβαρότητας που πρέπει να προσφέρει μια τέτοια ανάρτηση σε ένα τόσο δυνατό πατίνι. Από πλευράς φωτισμού, είπαμε στο πίσω μέρος τι γίνεται, πολύ καλός ο φωτισμός στο πίσω μέρος, έχουμε και flash με διακόπτη στο αριστερό σας χέρι, έχουμε και alarm, πάλι με κουμπάκι αν το θέλετε, ο πίσω φωτισμός είναι πολύ καλός. Μπροστά δεν έχουμε κάποια φώτα εκτός από 4 λευκά LEDs στο εμπρός μέρος του deck κάτω χαμηλά, τα οποία περισσότερο φωτίζουν λίγο μπροστά από το πατίνι, δημιουργούν ένα μικρό ημικύκλιο, να το πω έτσι, αλλά δεν είναι εκεί για να φωτίζουν τον δρόμο μπροστά σας, δεν μπορούν να σας βοηθήσουν το βράδυ σε ένα σκοτεινό δρόμο, είναι για να σας βλέπουν περισσότερο απέναντι και να βλέπετε λίγο μπροστά σας ή για παράδειγμα κοντά στο σπίτι εκεί που παρκάρατε να δείτε λίγο, να βρείτε τα πρόματά σας, να ξεκλειδώσετε την πόρτα, κάτι τέτοιο. Δεν είναι για να φωτίζουν τον δρόμο, σίγουρα λοιπόν θα χρειαστείτε ένα ξεχωριστό φως να τοποθετήσετε στο Thunder 2 μπροστά για να κυκλοφορείτε άνετα το βράδυ. Αυτό όμως που σίγουρα δεν θα χρειαστείτε είναι κόρνα, καθώς έρχεται με προεγκατεστημένη πολύ ισχυρή κόρνα, με δικό της κουμπάκι σε πολύ βολικό σημείο στο αριστερό σας χέρι και πάλι, και πραγματικά είναι τόσο δυνατή που δεν θα σκεφτείτε καν να την αντικαταστήσετε με κάτι πιο ισχυρό.
Από πλευράς φρένων, γιατί τόσο γκάζι χρειάζεται και πολύ καλά φρένα φυσικά, έχουμε υδραυλικά δισκόφρενα της NAT εμπρός και πίσω με δίσκους 160 χιλιοστών. Μάλιστα, ο μπροστινός είναι στο δεξί μέρος του τροχού, ο αριστερός είναι στο πίσω. Πολύ καλά σε αίσθηση, πολύ καλά σε αποτελεσματικότητα, αρκεί να βάζετε σωστά το βάρος σας πάνω στο πατίνι κατά το φρενάρισμα. Μην ρίχνετε πολύ μπροστά το βάρος, θα μπλοκάρει σίγουρα ο πίσω τροχός, για παράδειγμα. Οπότε μείναμε πολύ ικανοποιημένοι από τα φρένα αυτά. Όσον αφορά τα ελαστικά, είναι 90-65-6,5, είναι της CST και είναι no flat. Εντεκάριδες η τροχή, να πούμε αυτό, οπότε έχουν αρκετά μεγάλο μέγεθος για να σας προσφέρουν και την απαραίτητη ασφάλεια. No flat τι σημαίνει, θα το βρείτε και σε νέα πατίνια άλλα της Dualtron, για παράδειγμα στο Storm Limited. Σημαίνει ότι ακόμα και στην ατυχή περίπτωση που πατήσετε κάτι αιχμηρό, μία πρόκα, τρυπήσει το λάστιχο, δεν θα μείνετε απαραίτητα. Υπάρχει self-healing material, υλικό εσωτερικά του ελαστικού, το οποίο τρέχει να κλείσει την τρύπα εντός εισαγωγικών και να σας γλιτώσει από ένα flat, το οποίο σημαίνει ότι θα έπρεπε να πάρετε το πατίνι με αμάξι, να το μεταφέρετε για να αλλάξετε λάστιχο ή οτιδήποτε άλλο. Μπορεί να κρατήσει λοιπόν αέρα μέσα ή να το φουσκώσετε κάπου σε ένα βενζινάδικο κοντά, για παράδειγμα, και να συνεχίσετε τη διαδρομή σας κανονικότατα και την επόμενη μέρα, μέχρι εν πάση περιπτώσει να πάτε να αλλάξετε το ελαστικό. Είναι no flat, οπότε είναι σημαντικό και το αναφέρουμε. Από πλευρά συμπεριφορά στο δρόμο, το Thunder 2 είναι αρκετά καλό. Αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι πάνω από τα 60 χιλιόμετρα την ώρα θα χρειαστείτε μάλλον ένα stabilizer να τοποθετηθεί στο εμπρός τιμόνι, καθώς εμφανίζεται σε κάποιες περιπτώσεις το φαινόμενο του wobble που βλέπουμε σε πατίνια της κατηγορίας του. Γενικά όμως είναι ένα σταθερό πατίνι σε κανονικές ταχύτητες και υπό κανονική χρήση, και μόνο σε πολύ ψηλές ταχύτητες θα χρειαστείτε ένα τέτοιο αξεσουάρ. Πάμε να μιλήσουμε και για τις δύο πολύ μεγάλες διαφορές του Thunder 2 από το πρώτο Thunder, αυτές που το κάνουν και σημαντικά καλύτερο σαν πατίνι. Μπαταρία και ισχύς. Ξεκινώντας με την ισχύ, έχουμε δύο ηλεκτροκινητήρες όπως και το πρώτο Thunder, αλλά σχεδόν διπλάσιας peak ισχύος. Το πρώτο Thunder ήταν περίπου στα 5.500 watts και το Thunder 2 είναι στα 10.080 watts. Σχεδόν διπλάσια λοιπόν peak ισχύς από τους δύο ηλεκτροκινητήρες εμπρός και πίσω, και αυτό του προσφέρει και εξαιρετική επιτάχυνση, όπως θα διαβάσετε και στις μετρήσεις που θα δείτε στο άρθρο μας, στο link κάτω από το βίντεο. Κάναμε κάποιες μετρήσεις για να έχετε ενδεικτικά κάποια νούμερα επιτάχυνσης στο μυαλό σας για το Thunder 2. Πρέπει να πούμε ότι δεν υπάρχει single motor mode και είναι κάτι που αρχίζει να αποσύρεται σιγά σιγά από τα πατίνια αυτής της κατηγορίας. Δεν μπορείτε λοιπόν με ένα διακοπτάκι να απενεργοποιήσετε τον ένα από τους δύο κινητήρες και τον ένα από τους δύο controllers. Το Thunder 2 δουλεύει διαρκώς σε dual motor mode και οι δύο ηλεκτροκινητήρες λειτουργούν, και αυτό είναι το σωστό άλλωστε από τεχνική σκοπιάς. Αυτό όμως σημαίνει ότι είναι λίγο απότομο, ειδικά όταν θέλετε να κινηθείτε με χαμηλές ταχύτητες μέσα στην πόλη, μέσα στην κίνηση, με 10, 15, 20 χιλιόμετρα την ώρα, τότε σίγουρα το throttle είναι πολύ απότομο, θέλει πολύ συνήθεια η σκανδάλη του eye control της Mini Motors, οπότε σίγουρα θα βρείτε τον εαυτό σας να ενεργοποιείτε τακτικά το Eco Mode μέσω του κουμπιού στο αριστερό σας χέρι, για να μπορείτε να κινηθείτε πιο ήπια με χαμηλές ταχύτητες, χωρίς αυτό το απότομο ξέσπασμα που κάνουν οι ηλεκτροκινητήρες μόλις αγγίξετε τον γκάζ. Υπάρχουν τρία modes φυσικά, όπως πάντα σε όλα αυτά τα μοντέλα της Mini Motors. Αλλάζουν μέσα από το πλήκτρο στην οθόνη. Κλασική οθόνη, δεν έχει αλλάξει εδώ και καιρό. Έχουμε κάνει και το σχετικό βίντεο για να ξέρετε τι είναι όλες οι επιλογές στο μενού της. Μπορείτε να το δείτε εάν μπερδεύεστε, εάν ξεχνάτε κάτι, να το έχετε πάντα εύκαιρο. Οπότε τρία modes και eco για αυτά τα τρία modes. Οπότε πρακτικά έχετε 6 modes στη διάθεσή σας για να παίξετε ανά πάσα στιγμή με δύο πλήκτρα. Πρώτο mode, χαμηλές ταχύτητες και χαμηλή επιτάχυνση. Το δεύτερο είναι αυτό που θα χρησιμοποιείτε συνήθως μέσα στην πόλη. Και το τρίτο είναι μόνο φυσικά για να βγάλετε το 100% των επιδόσεων και της ταχύτητας, η οποία τελική ταχύτητα μπορεί να φτάσει στα 100 χιλιόμετρα την ώρα, 20 χιλιόμετρα την ώρα περισσότερα από του Thunder που έφτανε τα 80, αν θυμάστε. Βέβαια, there is a catch. Αυτό σημαίνει ότι συνήθως στο τρίτο mode με γεμάτη μπαταρία θα δείτε μέχρι 85-90 χιλιόμετρα την ώρα τελικής ταχύτητας, σε ευθεία μιλάμε πάντα, αλλά υπάρχει και ένα boost mode με διπλό κλικ εντός εισαγωγικών στο throttle. Μπαίνει σε ένα boost mode με αρκετά υψηλή στάθμη μπαταρίας μόνο το Thunder 2 και βγάζει μερικά επιπλέον watts ισχύος, οπότε πιάνεται και τα 100 χιλιόμετρα την ώρα για περιορισμένο χρονικό διάστημα.
Σίγουρα όμως δεν είναι κάτι με το οποίο, μια ταχύτητα με την οποία θα κινήσετε για πολλή ώρα. Οπότε δεν είναι κάτι που θα βρείτε τον εαυτό σας να το χρησιμοποιείτε πολύ συχνά. Αλλά υπάρχει σαν χαρακτηριστικό και θα το δούμε και σε άλλα πατίνια το επόμενο διάστημα. Με το Mode 2 θα κινήσετε με πιο normal ταχύτητες, 50-60 χιλιόμετρα την ώρα. Και με το Mode 1 μπορείτε να κινήσετε με χαμηλές ταχύτητες. Ενώ όπως είπαμε, μπορείτε να ενεργοποιήσετε για παράδειγμα το Eco στο δεύτερο Mode, στο τρίτο Mode. Θα έχετε πάλι υψηλή επιτάχυνση και ταχύτητα, αλλά πιο ήπια λειτουργία, με λιγότερο ξέσπασμα για να κινηθείτε πιο ομαλά. Πάμε και στην μπαταρία, η οποία επίσης είναι μια σημαντική αλλαγή σε σχέση με το πρώτο Thunder, το οποίο είχε 60 V λειτουργία, 35 αμπερόρες χωρητικότητας. Εδώ έχουμε 72 V, 40 αμπερόρες. Έχουμε λοιπόν και μεγαλύτερη τάση και μεγαλύτερη χωρητικότητα. Το πρώτο σημαίνει μεγαλύτερη ταχύτητα και επιδόσεις και ισχύς. Το δεύτερο σημαίνει ακόμα μεγαλύτερη αυτονομία. Είναι λοιπόν ένα πατίνι μεγάλων αποστάσεων το Thunder 2, όπως ήταν και το πρώτο Thunder. Είναι για όσους θέλετε να ξεχνάτε να φορτίσετε ή θέλετε να κάνετε μεγάλες αποστάσεις, να πάτε για παράδειγμα σε ένα μέρος εκτός πόλης μακριά, να πιείτε τον καφέ σας, να γυρίσετε, να κάνετε τη βόλτα σας, χωρίς φόβο μην μείνετε από μπαταρία. Υπό ιδανικές συνθήκες στο Eco Mode με χαμηλή ταχύτητα μπορεί να φτάσει και τα 170 χιλιόμετρα αυτονομία στο Thunder 2, μια πολύ μεγάλη αυτονομία. Ρεαλιστικά όμως, επειδή φυσικά το δοκιμάσαμε σε πραγματικές συνθήκες με το κλασικό στυλ οδήγησης που ξέρετε και από τα προηγούμενα reviews μας, αυτό που μπορούμε να σας πούμε είναι ότι η αυτονομία του φτάνει με μεικτή χρήση και σε περιοχές με μεγάλες ανηφόρες και ευθείες τα περίπου 70 χιλιόμετρα. Αυτό είναι ένα ρεαλιστικό σενάριο. Φυσικά μην ξεχνάμε ότι είναι και χειμώνας, κάνει κρύο, άρα επηρεάζεται προς τα κάτω η αυτονομία. Αλλά γενικά το Thunder 2 έχει πολύ μεγάλη μπαταρία και βγάζει πάρα πολλά χιλιόμετρα αυτονομίας. Αν είστε πιο ήπιος οδηγός, μπορείτε να βγάζετε συστηματικά σε χρήση πόλης πάνω από 100 χιλιόμετρα με μία φόρτιση διαρκώς. Όσον αφορά τη φόρτιση, έχουμε έναν φορτιστή ο οποίος έρχεται μαζί με το πατίνι, σχετικά αδύναμος, 1,4 Αμπέρ, ο οποίος μόνος του θέλει 28 ώρες για να φορτίσει την μπαταρία. Αυτό σημαίνει ότι μπορείτε να αγοράσετε και έναν δεύτερο ίδιο φορτιστή και να το συνδέσετε ταυτόχρονα. Υπάρχουν δύο θύρες φόρτισης πάνω στο Thunder 2. Διπλασιάζεται λοιπόν έτσι την ισχύ, 2,8 Αμπέρ ένταση ρεύματος ταυτόχρονα, άρα μειώνεται ο συνολικός χρόνος φόρτισης στις 14 ώρες. Και πάλι βέβαια ίσως σας φανούν πολλές, οπότε υπάρχει και ο ταχυφορτιστής των 5 Αμπέρ, τον οποίο πρέπει να αγοράσετε ξεχωριστά. Αυτόν είχαμε στη διάθεσή μας για τη δοκιμή και με αυτόν, από σχεδόν τελείως άδεια μπαταρία μέχρι πλήρως γεμάτη, χρειάστηκε 8,5 ώρες ο ταχυφορτιστής των 5 Αμπέρ. Και τέλος να πούμε ότι μπορείτε να συνδέσετε τον ταχυφορτιστή μαζί με έναν από τους απλούς φορτιστές. Οπότε έχετε 5 και 1,4, 6,4 Αμπέρ. Εκεί η ισχύς φόρτισης αυξάνεται ακόμα περισσότερο και θα έχετε μία πλήρη φόρτιση σε κάτω από 7 ώρες. Να πούμε ότι τα στοιχεία της μπαταρίας αυτής είναι της LG και είναι τύπου 21700, είναι διαφορετικά λοιπόν από τα 18650 που έχουμε μέχρι σήμερα και σιγά σιγά οι μεγαλύτερες μπαταρίες περνάνε σε αυτόν τον τύπο στοιχείων και γενικά είναι μια πολύ ποιοτική μπαταρία με τα στοιχεία αυτά της LG. Αυτό είναι λοιπόν το Dualtron Thunder 2, άξιος διάδοχος του πρώτου Thunder, βελτιωμένο σε πάρα πολλούς τομείς. Ένα πατίνι το οποίο είναι σίγουρα ναυαρχίδα για τη Mini Motors. Δεν είναι το πιο δυνατό πατίνι που θα βρείτε στην γκάμα της, υπάρχουν και πιο δυνατά, αλλά είναι αυτό που έχει συνολικά ένα ολιστικό, πολύ καλό αποτέλεσμα, ένα συνδυασμό χαρακτηριστικών που δεν είναι πάρα πολύ βαρύ, δεν είναι υπερβολικά δυνατό. Είναι αυτό που ψάχνει ένας πολύ απαιτητικός αναβάτης από ένα τέτοιο πατίνι, αλλά μπορεί με άνεση και ευελιξία να χρησιμοποιηθεί και μέσα στην πόλη για την καθημερινότητά σας, για τις καθημερινές μετακινήσεις, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πολύ πιο ισχυρό, μεγαλύτερη αυτονομία, το footrest παύλα φως στο πίσω μέρος, μια πολύ σημαντική προσθήκη, ισχυρή κόρνα, νέος φωτισμός στο πίσω μέρος με flash, με controller με χειριστήριο στο αριστερό σας χέρι, πολύ εύχριστο. Και συνολικά πήρε τη συνταγή του πρώτου Thunder, την επιτυχημένη, και την πήγε ένα βήμα παραπέρα, βελτιώνοντάς την σε όσους τομείς χρειαζόταν. Έχει ένα-δύο αδύναμα σημεία που θα θέλαμε να βελτιωθούν σε επόμενη version, αλλά σίγουρα είναι από τις πιο ολοκληρωμένες επιλογές εκεί έξω αυτή τη στιγμή στην κατηγορία των high-end ηλεκτρικών πατινιών. Το Dualtron Thunder 2 είναι διαθέσιμο στα 4.290 ευρώ από την Dualtron Greece. Με 2 χρόνια εγγύηση, 1 χρόνο για την μπαταρία, μπορείτε να πάτε στο κατάστημά της στην Αγία Παρασκευή να το δείτε από κοντά, να το δοκιμάσετε. Εκεί θα βρείτε και όλη την γκάμα πατινιών της Mini Motors και όχι μόνο. Πάρα πολλά αξεσουάρ φυσικά για το πατίνι αλλά και για τον αναβάτη. Και οι άνθρωποι της εταιρείας θα σας καθοδηγήσουν για να κάνετε τη σωστή επιλογή να καλύψετε όσο δυνατόν καλύτερα τις ανάγκες σας με το μοντέλο που θα επιλέξετε.
Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Σας θυμίζω ότι μπορείτε να με ρωτάτε κάτω από το βίντεο τα πάντα για τα ηλεκτρικά οχήματα που παρουσιάζω κατά καιρούς και εγώ θα προσπαθώ να σας απαντήσω το συντομότερο δυνατόν. Και μείνετε συντονισμένοι γιατί μπαίνει το 2022, νέα χρονιά, νέες συνεργασίες, πολλά και ενδιαφέροντα πράγματα με ηλεκτρικά οχήματα που θα δείτε στο κανάλι μας. Οπότε stay tuned, καλή χρονιά και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.